Άγιος Παρθένιος. Ένας ναός, ένα σπήλαιο, μια μαρτυρία ζωής. Στο χωριό Τρούλη, έξω από τη Λάρνακα, χτίζεται ένας ναός αφιερωμένος στον Άγιο Παρθένιο, προστάτη των καρκινοπαθών. Δίπλα υπάρχει ένα μικρό σπήλαιο, όχι φυσικό. Το έσκαψε μόνος του ο κύριος Ανδρέας μετά από μια συγκλονιστική εμπειρία. Στα 42 του διαγνώστηκε με καρκίνο σε τελικό στάδιο. Οι γιατροί δεν του έδιναν καμία ελπίδα. Μέσα στο νοσοκομείο του έφεραν την εικόνα του Αγίου Παρθενίου. Από τότε άρχισε να προσεύχεται καθημερινά. Μετά από ένα κρίσιμο χειρουργείο, το κουδούνι του δωματίου του άρχισε να χτυπά μόνο του. Ο νοσοκόμος που έφτασε βρήκε το σωληνάκι του οξυγόνου διπλωμένο. Ήταν θέμα δευτερολέπτων να πεθάνει. Όταν ο Ανδρέας ξύπνησε, είπε «Ήταν ο Άγιος. Ήθελε να ζήσω». 4 μήνες αργότερα και μετά από χημειοθεραπείες, οι εξετάσεις του έδειξαν το απίστευτο. Ο καρκίνος είχε εξαφανιστεί. Ως ένδειξη ευγνωμοσύνης έσκαψε ο ίδιος το σπήλαιο, στο σημείο όπου θα κτιζόταν η εκκλησία. Σήμερα είναι τόπος προσευχής και ελπίδας για όσους αποζητούν ένα θαύμα.